Εδώ ο Λιθουάνος. Στη θέση του Μαυροκεφαλίδης, ο Ναβάρο συνεχίζει να σκοράρει. Νομίζω θα βγει MVP αυτού του Final Four. Όπως ήταν ο Ντέγιαν Μποντιρόγκα το 2003 στο Σαν Τζόρντι, στο τελευταίο και στο μοναδικό Κύπρο πρωταθλητριών της Μπαρσελόνα. Φωνάζουν κατά τα πρότυπα των Αμερικανών φιλάθλων, φωνάζουν MVP, αποθεώνουν οι Καταλανοί τον Ναβάρο, ζητώντας του να επιδαψιλευτεί το παράσημο του MVP στον αρχηγό τους. Και τώρα αλλαγές, Τρίας και Λάκοβιτς. Τώρα που βρίσκει την ευκαιρία πια και τώρα στα δύσκολα βάζει και το Λάκοβιτς. Ο Ολυμπιακός επειδή έχει ψηλούς γκάρ και κυρίως τον Παπαλουκά και τον Θεόδου, ήταν λογικό και αναμενόμενο νομίζω να μην ρισκάρει σήμερα τη συμμετοχή. Χθες έπαιξε απέναντι στον Χόλντεν ή τον Λάγκτον που είναι βραχής όμως και πάντως πιο κοντιά του δυο γκάρ του Ολυμπιακού. Σωστή, λογική κίνηση. 80-65. Καλύτερη άμυνα θα νικήσει την καλύτερη επίθεση απόψε. Παίζοντας επίθεση. Παίζοντας και επίθεση. Και επίθεση όμως. Ακριβώς τα νούμερα της είναι η Μπαρσελόνα. 80 έβαλε, θα βάλει 83 τώρα με το τρίποντο του Μπαζίλε και έχει δεχτεί 65 όσους δέχεται όλη τη χρονιά στην Ευρωλίγα. Θεόντοσιτς, rebound από τον Ναβάρο που κάνει όλες τις δουλειές απόψε, κλέβει, πασάρει, παίρνει rebound, στριλατεί την ομάδα του. Μια μεγάλη βραδιά για τον Ναβάρο, μια μεγάλη βραδιά για την Μπαρσελόνα ούτως ή άλλως. Και εδώ πια δεν υπάρχει άμυνα εδώ και ώρα για τον Ολυμπιακό. Τώρα θα πηγαίνει στις 21 με το τρίποντο. 32 δευτερόλεπτα. Ο Βαλουγκάς επιλέγει να μην πάει σε επίθεση και καλά κάνει. Δεν θα αλλάξει κάτι. Ο Ρούμπλικ ανέβει στις πλάτες του Βάθκεθ. Ένα στο τριών πόντων από τον Τσίλντρες για το 86-68. Μένουν ακόμη 15 δευτερόλεπτα που θα δει να κλέψει ο Παπαλουκάς, αλλά όλα αυτά πια είναι χωρίς ιστορία. Χωρίς σημασία, η ιστορία έχει γραφτεί από ώρα. Μένουν τα υστερόγραφα, το τελικό σκορ ουσιαστικά, για να μάθουμε αν θα είναι πιθανότατα αυτό το 86-68. Λίγη ο τελικός, η Μπαρσελόνα για δεύτερη φορά στην ιστορία της κατακτά τον ευρωπαϊκό τίτλο. Μετά την 11η Μαΐου του 2003, η 9η Μαΐου του 2010, μετά από 7 χρόνια. Η ομάδα που επαναλαμβάνω για πολλά χρόνια, για πολλά Final Four, έβλεπε τα τρένα να περνούν από μπροστά της και να μην μπορεί να επιβιβαστεί. Ο Ολυμπιακός έκανε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια όλη τη χρονιά, ήταν συγκλονιστική προσπάθειά του. Ήταν επίσης πολύ μεγάλη προσπάθειά του και στον ημιτελικό με την Παρτίζαν, όπου επιβίωσε στην παράταση. Αλλά σήμερα βρήκε απέναντί του μια καλύτερη ομάδα, με περισσότερες λύσεις, πιο γρήγορη, με αμυντική πανοπλία, με περισσότερες επιθετικές λύσεις και πιο ομάδα, στο πούμε έτσι, περισσότερα χρόνια δουλεμένη. Ο Ολυμπιακός βρίσκεται